Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Η μόνα μου το ζήτησε. Λυπάμαι που χρειάστηκε να το αναβάλουμε τόσες φορές. Την αγαπώ πάρα πολύ. Επέμενα να σε γνωρίσω. Μου έχει μιλήσει για σένα από την πρώτη στιγμή. Ήθελα κι εγώ να σε γνωρίσω. Είναι πολύ ερωτευμένη μαζί σου. Δεν ξέρω για ποιο λόγο επέμενε τόσο πολύ να σε συναντήσω. Ίσως θέλει να μοιραστεί τα αισθήματά της για σένα με κάποιον που τον εμπιστεύεται. Αυτό πρέπει να είναι. Σε έχει περιγράψει πολλές φορές. Νομίζω πως δεν ανταποκρίνεσαι πλήρως στις περιγραφές της. Νομίζω πως είσαι καλύτερος. Δεν ξέρω αν σου έχει μιλήσει για μένα. Θα το έχει κάνει. Ασφαλώς. Δεν ξέρω τι σου έχει πει. Μπορώ να το φανταστώ. Καλύτερα όχι. Είμαστε πολύ στενές φίλες. Τα λέμε όλα η μία στην άλλη. Ξέρω όλη τη ζωή της και αυτή τη δική μου. Μου έχει πει τα πάντα για τη σχέση σας. Δεν θέλει να σε χάσει. Συνεχώς αυτό λέει. Δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς εσένα και φοβάται πως θα σε χάσει. Δεν ξέρω τι προκαλεί αυτό το φόβο. Δεν ξέρω αν προέρχεται από σένα. Αν εσύ το προκαλείς, χωρίς να το θέλεις. Ή και θελημένα. Ίσως είναι τρελή η αγάπη που σου έχει. Το πάθος της. Νομίζω πως γι' αυτό θέλησε να σε δω. Για να καθησυχάσει τους φόβους της. Με τη συνάντησή μας περιμένει να εξασφαλίσει τα αισθήματά σου για αυτήν. Τον έρωτά σου. Τον πόθο σου. Ελπίζει πως θα δεθείς περισσότερο μαζί της μετά τη συνάντησή μας. Ίσως την καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω πώς σκέφτεται. Όποιος είναι τόσο ερωτευμένος, αισθάνεται μόνος. Και φοβάται. Έρωτας και φόβος πάνε μαζί. Δεν είσαι ο άνθρωπος που τις κάνει. Είμαι βέβαιος πως δεν είσαι. Το κατάλαβα μόλις σε είδα. Μόλις μπήκες και σε είδα, κατάλαβα πως δεν είσαι ο άνθρωπος που ταιριάζει στη μόνη. Νομίζω πως πρέπει να φύγεις από τη ζωή της. Αν μείνεις, θα της κάνεις μεγάλο κακό. Είναι πολύ ερωτευμένη η Μόνα, αλλά έχει κάνει ένα πολύ μεγάλο λάθος. Και δεν έχει καταλάβει το μέγεθος αυτού του λάθους. Μην την ξαναδείς. Μην εμφανιστείς άλλη φορά. Εξαφανίσου από τη ζωή του. Δεν μου έκανε καθόλου καλή εντύπωση. Δεν έβλεπα την ώρα να φύγω. Από την πρώτη στιγμή που την είδα την κατάλαβα. Ποτέ δεν έχω νιώσει τόσο άσχημα. Από την πρώτη στιγμή μου μετέδιδε κάτι κακό. Μια τρομερή κακία. Σαν να με ήξερε και με μισούσε από καιρό. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά είμαι βέβαιος πως δεν πέφτω έξω. Με μισεί. Μόλις βγήκα στο δρόμο, ξέρασα. Όση ώρα μου μιλούσε, ήθελα να ξεράσω, αλλά κρατιόμουν. Με αρρώστησε. Δεν έχω ξαναδεί πιο άσχημη γυναίκα. Περπάτησα στους δρόμους χωρίς να ξέρω πού πηγαίνω. Ένιωθα αηδία. Σαν να είχα καταπιεί
Βρώμικο. Έκανα πολλές ώρες για να συνέλθω. Δεν θέλω να την ξαναδώ. Μου μετέδωσε κάτι πολύ κακό. Με κοίταζε με έναν τρόπο σαν να μου έλεγε είσαι ένα τίποτα. Ποτέ δεν έχω δει τόση περιφρόνηση σε ένα βλέμμα και τόση υπεροψία σε χείλη. Μ' έκανε πραγματικά να νιώθω ασήμαντος. Με τον τρόπο που με κοίταζε με εκμηδένισε. Δεν ξέρω γιατί. Το ήθελε όμως. Αυτό ήθελε. Να με κάνει να νιώθω ασήμαντος. Εκμηδενισμένος. Νόμιζα πως θα τρελαινόμουν εκεί μπροστά της. Πήγα με τις καλύτερες διαθέσεις. Δεν είχα καμία αρνητική διάθεση. Δεν περίμενα να συμβεί αυτό. Δεν μου έχει ξανασυμβεί. Με κοίταζε σαν να ήθελε να με κάνει να δω τον εαυτό μου γυμνό. Να τον δω όπως δεν τον έχω δει ποτέ. Αυτό ήθελε. Δεν ξέρω γιατί. Δεν μπορώ να καταλάβω